η τεχνολογία των ανθρώπων θα λήξει. Η τεχνολογία του ηλεκτρισμού θα κλείσει. Θα γίνει μεγάλη φυσική καταστροφή, αγαπητοί φίλοι, κατά την οποία όχι με το κόλπο των νεφελίμ που θέλουν να κάνουν, αλλά με εντολή Θεού, αγαπητοί φίλοι, ο ήλιος θα εκπέμψει έναν γιγαντιαίο, πέραν διανοήσεως ηλεκτρομαγνητικό παλμό που θα σαρώσει το μαγνητικό πεδίο της γης και θα κάνει οποιαδήποτε ηλεκτρική μηχανή πάνω στη γη να σταματήσει. Τα πλοία θα μείνουν ακίνητα και κυβέρνητα στους ωκεανούς. Τα αεροπλάνα θα αποσυμπετούν, θα πέσουν. Πώς θα πετούν, δεν μπορούν να πάνε μπρος. Τα αυτοκίνητα θα σταματήσουν, τα τρένα θα σταματήσουν, οι γερανοί θα σταματήσουν, τα λιμάνια θα σταματήσουν, τα εργοστάσια θα σταματήσουν.